Θα θυμίσω σε σένα ότι έχω την εμπειρία την Ιταλική με τα πάρα πολλά δημοψηφίσματα. Βέβαια. Άλλα πιο σύντομα, άλλα πιο αργά. Με τεράστιες αντιδράσεις και πολλά παιχνίδια. Και έχει να κάνει με σπουδές. Θα θυμίσω, ας πούμε, ένα καθοριστικό δημοψήφισμα για την Ιταλία και την γενικότερα κοινωνία της Ευρώπης για το διαζύγιο το 1974. Που ήταν, όπως λέμε, ένα δημοψήφισμα που έκρινε τη στάση των πολιτών για ένα κέριο θέμα κοινωνικής υφής, αλλά και ουσίας, γιατί εκεί έχουμε την Καθολική Εκκλησία που τα έδωσε όλα για να μην περάσει η νομιμοποίηση του διαζυγίου. Αυτό έγινε το 1974. Ήταν από τους σημαντικούς κόμβους που σημάδεψαν την εξέλιξη της Ιταλίας. Έγινε το δημοψήφισμα και λίγο μετά γίνανε οι εκλογές που η Ιταλική Αριστερά, το Ιταλικό ΚΚ τότε, πήρε 35%. Γιατί ακριβώς είχε στηρίξει αυτή την μεταρρύθμιση, πραγματική μεταρρύθμιση, για τη ζωή των πολιτών, ανδρών και γυναικών. Το λέω αυτό τώρα γιατί και στο σημερινό δημοψήφισμα, στο τωρινό δημοψήφισμα, παρά την σχεδόν ακαριαία διεξαγωγή του, για να συμφωνήσω και σε κάτι, είναι ένα κέριο θέμα δημοκρατίας. Ο χρόνος λοιπόν είναι ένα ζητούμενο. Είναι ένα ζητούμενο, αλλά ξέρετε κάτι, ο χρόνος των τελευταίων χρόνων για όλους μας ήταν καθοριστικός για τις συνέπειες που είχε η άσκηση αυτής της πολιτικής, όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά και σε άλλες χώρες της Ευρώπης, που νομίζω έχουν καταλάβει όλοι ποιο είναι το πραγματικό επίδικο μέσα στην Ευρώπη. Και ακριβώς γι' αυτό έχουμε και τόσο λυσαλαία επίθεση στο πραγματικό δικαίωμα της ενημέρωσης και της τάσης των πολιτών. Και νομίζω ότι αυτό αποτυπώνεται. Εμείς κάναμε και ένα δημοσίευμα προημερών, το οποίο δεν αμφισβητήθηκε επί της ουσίας, και θα δούμε και τη συνέχεια και με το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, γιατί πραγματικά τα μεγάλα ιδιωτικά κανάλια, αν δεις τα κεντρικά τους δελτία, το πώς παρουσίασαν, ας πάρουμε τις τότε συγκεντρώσεις, έβλεπες μια άγρια ετεροβαρή παρουσίαση. Άλλη από μηδενική χρονική κάλυψη έως εντελώς ανισόμερη. Η ΕΡΤ στην επανεκκίνησή της, νομίζω, καλά ξεκινάει, τουλάχιστον για αυτό το θέμα. Είχε σχεδόν απόλυτη ισομέρεια. Το λέω αυτό γιατί, όπως αναφερθήκατε στις παρεβάσεις απ' έξω, εγώ θα ξεκίναγα με τις παρεβάσεις από μέσα πρώτα. Είναι το επόμενο. Είναι πιο ερώτημα. Καθοριστικές οι παρεβάσεις από μέσα. Είναι πάντως, το επόμενο ερώτημα. Οι θεσμικές και οι παραθεσμικές. Εδώ ακουμπάει και αυτό είναι. Που είπε η Νικόλα. Αυτό το, η φοβερή πίεση μπορεί να λειτουργήσει και να γύρει και άλλα ανακλαστικά, έτσι. Πολλά ανακλαστικά, αλλά κοιτάξτε, για να είμαστε συνεννοημένοι. Τα μεγάλα κέντρα βάρους σε όλες τις πολύ γρήγορες διαδικασίες, παρότι εγώ εξήγησα και την άποψή μου ότι στα 5 χρόνια όλοι έχουν διαμορφώσει άποψη πού οδηγούν αυτές οι πολιτικές, και στην ουσία η απάντηση είναι αν θέλουμε να σκύψουμε το κεφάλι στη συνέχεια αυτών των πολιτικών, πέρα από τις όποιες καθυστερήσεις, ελλείμματα, προβλήματα της διαχείρισης και της διαπραγμάτευσης που έκανε και η ελληνική κυβέρνηση. Και στην πραγματικότητα, νομίζω, να θέλετε να σας πω κάτι εγώ, το κεντρικό γεγονός από χθες το βράδυ δεν είναι το δημοσίευμα των Financial Times. Είναι η φοβερά μεγάλη συγκέντρωση που έγινε στο Σύνταγμα. Εγώ πέρασα, ξέρετε, και ως πολίτης και ως δημοσιογράφος, ναι, και από τις δύο. Και ήταν δύο μεγάλες. Ακούστε τη γνώμη μου. Ήταν η μεγαλύτερη συγκέντρωση που έχει γίνει μέχρι σήμερα για την ευρύτερη, ας το πούμε, δημοκρατική αριστερή πλευρά στη χώρα μας, που έχω ζήσει εγώ, που έχω μάθει από τους άλλους, από το 1974 και μετά. Εγώ θα έλεγα, για να μην μιλάω εγώ, επειδή μπήκα από περιέργεια μετά στις διάφορες ιστοσελίδες των μεγάλων μέσων ενημέρωσης, είδα ότι ακόμα και το Βήμα, λέω ένα παράδειγμα, δεν πιστεύω να κατηγορηθεί για συρρυζισμό το Βήμα, γράφει ότι ήταν πολύ μεγαλύτερη η συγκέντρωση του Συντάγματος από την αντίστοιχη και παράλληλη διεξαγόμενη μπροστά στο Καλλιμάρμαρο που έγινε από αλλά τους δεν έχει πολλά να απαντήσει κανείς, αλλά ήθελα να ρωτήσω τον Δημήτρη του Μιχαλή. Αν μου επιτρέπετε μόνο να τελειώσω κάτι, επειδή έβαλα το θέμα και το Ιταλικό. Λέω λοιπόν τώρα στα κεντρικά ζητήματα που καθορίζουν και σφραγίζουν την πορεία μιας χώρας, ό,τι και να κάνουν τα κέντρα, τα όποια κέντρα, τα εσωτερικά πρώτα και μετά να πάμε στα ευρωπαϊκά, γιατί και εμείς Ευρωπαίοι είμαστε. Και η χειρότερη παρέμβαση που έγινε δεν ήταν η Financial Times, επιτρέψτε μου, ήταν του Σούλτς, που ως πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου παραβίασε την πιο, όχι τη θεσμική λογική, την πιο απλή πολιτική λογική που λέει επιφυλάσσεσαι, δεν παρεμβαίνεις, γιατί ως πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, του μόνου πραγματικού, δεν νομίζω και αν δούμε τα δημοσιεύματα που είπαν και οι συνάδελφοι, θα έλεγα φιλοδεξιές εφημερίδες, δικαίωμά τους, γράφουν ότι υπάρχει και email του Δημήτρη, Σούλτς από την προηγούμενη εβδομάδα. Θα το πούμε συνέχεια. Δημήτρη Μιχαλέλη, επιστρατεύτηκαν πολλά όπλα, αυτό που συζητάμε. Πώς είδες τι...